Και τώρα ακούτε την χιουμοριστική μας εκπομπή «Τα σκολιανά μας». Καθημερινά αυτήν την ώρα στο Κριτόραμα επιμελείται και παρουσιάζει ο Παύλος Μαθιουδάκης. Εντάκα μπρε η εκπομπή να την εκούσουμε. Σώπαινε μπρε, σώπαινε και γρήκαδα. Γρήκα τα σκολιανά μας. Μανώλη, μπρεζί, Μανώλη. Αδικό να σου δώσεις τα αυτιά. Πόση ώρα μπρε θα φωνιάζω για να μου πυλοηθείς, Μανώλη. Για μωρέ το μεσκίνι κάνει τα πως δεν με γρικά. Για στάσου να σημώσω πιο κοντά του. Μανώλη, μπρεζί. Κοιτάς το δαίμονα να μπρέζει βαρμένο μέσα στα αυτιά του. Μανώλη. Ήταν θα μπορεί πάρα όρη. Κοιτάς μπρε βαρμένα μέσα στα αυτιά σου, Σάλευε και πέρα και κάνει τη δουλειά σου. Και μη σε νοιάζει, τα κάνω εγώ στα αυτιά μου. Πέ μου μωρέ γεροξεκούτη. Εκουφάριξες μπρε ολότενα, Και πήγες στη χώρα και σου βάλανε τα ακουστικά τσιβαρικουίας. Και τρέπεσαι να το πεις, Πέτω μωρέ, πέτω πως εκουφάριξες. Πάψε μωρέ και γρικό. Αυτό δεν σου λέω. Μας, εντάκανες εδώ να γρικάς πια καλά, Αδικό να σου δώσει μωρή. Σώπερε μωρή και γρικό ράδιο. Ήταν λέει γρικάς ράδιο. Δέσες μωρή, το λιονάκι γρικό, το λιονάκι. Ποιο λιονάκι? Το παπά το λιονάκι. Βγάνει βρε λόγο πάλι στο σταθμό της εκκλησίας. Και πώς μωρέ το έκαμες? Και συντονίστηκες στο σταθμό της εκκλησίας, Πώς σε το έκαμες? Αδικό να σου δώσει μωρή. Το λιονάκι μωρέ γρικό το Γιάννη, το διευθυντή της ΕΛΠΑ. Ήτανε πάλι μωρικινά η ΕΛΠΑ. Ρωσίδα Μπρένε. Και είναι διευθυντής της τάξης, Έτσι να μωρέ λες και εσύ για μένα. Πώς, είσαι τάξε διευθυντής της Μαρχής. Μην τυχόν κακομοίρι μου και τα ακούσω, Και το πέσε διευθυντής, Απού να μη σου πω πράγμα μωρή. Σώπερε μωρή, σώπερε και γρικό στο ράδιο μπρε το λιονάκι που μιλεί μπρε για τις οδηγούς. Το διευθυντή μπρε της ΕΛΠΑ. Για πέ μου μωρέ, πιάνε κοινά η ΕΛΠΑ τάξε. Έλα παέ. Έπαθε δεν είμαι. Ήταν λες μωρέ κουζουλάδιτσες. Έλα παέ. Έτσι ώρα θα πει η ΕΛΠΑ. Άδικο να σου δώσει με σκήνη. Πες με τα τάξη, Να που να κατήσεις κακομοίρι μου δεν θα πιέσει η ΕΛΠΑ. Μα μπάτα ρε μωρέ που γατέω. Για πέ μου μωρέ δεν θα πει. Πέ μου, και θα σου δώσω 15 ευρώ. ΕΛΠΑ μπορεί θα πει. Ελληνική αυτοκινήτου και περιζήσεων. Δώσε μου τα 15 ευρώ. Δικό να σου δώσει το γάτο εσύ, κοίτα θα σε νοιάζει εσένα μωρέ. Αυτοκίνητο είσαι γρικά στην εκπομπή. Τη σκαφτιτσιά δεν λαλείς. Έτσι είναι μωρή. Όχημα δεν είναι τσιτσονά. Η σκαφτιτσιά όχημα δεν είναι. Είναι άλλο λέει μωρέ όχημα. Έχει πια μια κακομηχανή και 3 ρόδες. Ούτε 4 δεν έχει που λένε. 4 μπορεί να είναι οι ζώρες σου. Θα μ' αφήσεις μωρέ να τον ακούσω. Ξεκινάει η εκπομπή και δεν μ' αφήσεις να ακούσω πράγμα. Για δώσε μωρέ και εμένα. Να, το ένα από τα δυο και αν έπως τα λες κουστικά, να τον εγρικούμενε μαζί. Να, πάρε και παρέτησε, μα μην μιλείς καθόλου, Πέρα μπορεί πήγαινε, μην μαντζίζεις την κεφαλή μου. Τα φοβάσαι μωρέ, να μην κολλήσεις ψήρες, αντί να φοβούμαι εγώ. Σώπερε μωρή, σώπερε δα, μην ξαναμιλήσεις, Σώπα, δεν ξαναμιλώ. Δεν τα κάνεις μωρή εδα, ή τα κάνεις. Έτσι εσείς μπρε μιλεί, εγώ τον εγνωρίζω, τον εθωρώ μπρε στην τηλεόραση. Σώπερε μπορεί να ακούσω τον άνθρωπο, σώπερε και δεν μ' αφήνεις. Αγαπητοί ακροατές στο Κριτόραμα, καλή σας μέρα. Καλημέρα Να σας. προσέχετε πολύ την οδήγησή σας. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα και σε εσένα. Σώπερε μπορεί να ακούσει τα λέει ο Να σας άνθρωπος. πω ότι είστε συντονισμένοι στο 97 και 9. Για σου πέντε δεν ακούσουμε τα λέει. Να σας επισημάνω. Δεν θέλει να μας την επισημάνει, ανάγκη θα γεια σου της, πάτε. εξαιρετικής προσοχής που πρέπει να δείχνετε σε περίπτωση που θελήσετε να αλλάξετε τα ελαστικά των αυτοκινήτων σας. Δεν μπορεί Μαρζή, και εγώ θέλω να αλλάξω τα λάστιχα στη σκαφτιτσιά. Σώπαινε μπορεί να ακούσουμε την ιστορία του, σώπαινε. Οι οποίοι επιχειρούσαν κυριολεκτικά στη μέση της Εθνικής, δεν λέω υπερβολές,
πάνω στην αρχή μιας στροφής. Είχαν κατεβεί, ήταν της καλής ώρας, έτσι, του καλού καιρού αμολυτή, και εκεί δύο σκυμμένοι επιχειρούσαν να αλλάξουν το λάστιχο, σας λέω, σχεδόν μέσα στο δρόμο. Ένα εξαιρετικά επικίνδυνο γεγονός. Γρικά σε Μανώλη. Αν χαλάσει το λάστιχό σου, να σταθείς και εσύ στη μέση να τα αλλάξεις, αφού δεν είναι επικίνδυνο. Σώπελε, μπορεί αδικό να σου δώσει. Σώπελε να ακούσει τα λέει ο άνθρωπος. Ότι σταματάμε σε σημείο που δεν εμποδίζουμε τη διέλευση των άλλων οχημάτων. Γρικά σε δά, όχι στη μέση δαίμονα. Η στροφή ήταν εξαιρετικά επικίνδυνο να πέσει πάνω το αυτοκίνητο. Ακόμα και τότε όμως, όταν δεν δημιουργούν πρόβλημα στην κυκλοφορία, πρέπει να τοποθετούμε το προειδοποιητικό τρίγωνο στην προβλεπόμενη απόσταση των 100 μέτρων. Μανώλη, το έχει ένα που λέει το τρίγωνο της προειδοποίησης. Σώπερε, μπορεί και εγώ της καυτική να με νοιάζει εμένα, είναι αλέγγυα για τα αυτοκίνητα. Πάρα πολύ σημαντικό. Και τότε μου για τα γρικά στην εκπομπή. Αυτό το τρίγωνο. Σώπερε, μπορεί, γιατί μαθαίνω. Αν πάρω αυτοκίνητο, να μην κατέχω. Σταματάμε πάντα σε επίπεδο σημείο, γιατί αν έχει κλείσει ο δρόμος, όταν σηκώσουμε το αυτοκίνητο με το γρίλο, μπορεί να κυλήσει προς κάποια κατεύθυνση. Αν έχει κλείσει ο δρόμος, αν είναι κλειστός ο δρόμος, θα το σκόσετε το αυτοκίνητο να αφήσετε. Εξαιτίας του ότι δεν. Είστε τι μου κύριε, δεν κάνει τεχνολογία, Αδικό να σου δώσει. Αν δεν είσαι μπορεί ολοκούζι. Σώπερε, μπορεί άμα δεν κατέχεις. Να ανοίξετε το manual, το βιβλίο του αυτοκινήτου σας. Ήταν να κνίξουνε το μάνο. Πώς θα τοποθετήσετε το γρίλο, πού. Κύριε, δεν κατέχω, ήταν λέει. Σώπερε, μπορεί, αφού δεν καταλαβαίνεις. Σώπερε, αφού δεν καταλαβαίνεις. Υπάρχουν σε όλα. Άρα πρέπει να το έχουμε και αυτό υπόψη μας. Είδα να έχουμε τα υπόψη μας. Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό, σώπερε, αδικό να σου δώσει. Έχουμε στο αυτοκίνητό μας όλα τα εργαλεία που πρέπει, γρίλο, όπως σας είπα, το τρίγωνο ασφαλείας, κλειδιά, μπουλονόκλητα, και να ξέρουμε που βρίσκονται. Τη μηχανή το αυτοκίνητό μας, και το μόνο που κάνουμε είναι να ανεβαίνουμε πάνω και να στρίβουμε το τιμόνι. Και αυτό το κάνουμε τις περισσότερες φορές. Και εγώ το κατέχω τότε που δεν έχω δίπλωμα. Ήταν λες εδώ, κύριε Λιονάκη. Τέχνη. Θέλει γνώση το αυτοκίνητο, και να ξέρουμε να δουλέψουμε κάποια πράγματα. Να προπονηθούμε. Πόσοι τεχνίτες οδηγοί υπάρχουν, δύσκολων καταστάσεων. Να σας πω επίσης ότι δεν πρέπει ποτέ να βάζουμε το σώμα μας κάτω από το αυτοκίνητο όταν αλλάζουμε λάστιχο, όταν είναι σηκωμένο στο γρίλο. Γρικά σε Μανώλη, ποιος είναι ο γρίλος? Του παπά ο σύντεχνος. Μπορεί, σώπερε, αδικό να σου δώσει. Βούλωσε, μπορεί, την μπούκα σου να ακούσω τον άνθρωπο. Βούλωσε την. Σώπαινε, εντάξει, σώπαινε, δεν ξαναμιλώ. Και λες καλά, λίγο μυαλό εδώ δεν υπάρχει. Αν το λες για τον άντρα μου, τι πρέπει δεν υπάρχει μυαλό. Εγώ στο λέω, κύριε Λιονάκη. Να έχουν αφήσει τα παιδιά μέσα, για παράδειγμα. Καλά δεν σκέφτεσαι, βρε αδερφέ, ότι κάτι μπορεί να συμβεί ανά πάσα στιγμή και τότε αντιλαμβάνεστε τι γίνεται και απειρημιχθείτε. Δεν είναι πράγματα αυτά. Τότε δεν το κατάλαβα που το έπαινε. Ότι αν το αυτοκίνητό σας έχει kit επισκευής. Το Jeep μου, εγώ θυμούμαι, Μανώλη μου. Και είναι το μαύρο αμάξι που επέτανε. Το θυμάσαι, όταν είμαστε πιο μικροί και τα ξανήγαμε. Να σας πω. Αδικό να σου δώσει, μπορεί. Αδικό να σου δώσει, και δεν με αφήνεις να ακούσω ούτε μια εκπομπή. Ρεζέρβα και τα άλλα αντικείμενα. Καλά, σώπα. Σώπα, μωρέ, να δω ή δεν θα βγάλεις ένα αποτέλεσμα. Έχουν θέσεις ειδικές σήμερα σχεδόν όλα τα αυτοκίνητα. Και η ρεζέρβα κυρίως. Πρέπει να ασφαλιστεί. Αφού μωρέ μιλήσει για τη ρεζέρβα και για το αυτοκίνητο, ή θα σε νοιάζει εσένα, Έτσι, σε μια σύγκρουση. Μανώλη, να σου πω μια. Πάρε μωρέ τηλέφωνο τον κύριο Λιονάκη. Να πει κι αν είναι ένα θέμα για τη σκαυτικιά. Όπως την ελαλεί στο δρόμο. Μα δεν σε έχει πρέπει θωρώντας. Δεν σε έχει πρέπει θωρώντας. Πώς λαλείς τη σκαυτική. Σώπερε μπορεί. Αδικό να σου δώσει. Σώπερε μπορεί. Αδικό να σου δώσει μπορεί. Τέλειωσε η εκπομπή και δεν με έφυγες να ακούσω κουβέντα. Τελειώσαμε την εκπομπή μας. Ζώνη ασφαλείας, κράνος, μοτοσυκλετιστές και τα παιδιά στο πίσω κάθισμα πάντα δεμένα στο ειδικό για αυτά καθισματάκι. Να είστε καλά μέχρι αύριο. Ορίστε, για τον Γερατά Μωριτσέρα Μαρζή. Μέχρι αύριο θα κάνω να τον ξανακούσω. Να είστε καλά, να προσέχετε πολύ την οδήγησή σας. Καλό απόγευμα. Δεν μπορεί. Ήταν μπορεί να σου πω. Ήταν μπορεί να μου πεις. Εγώ μπορείτε να σου πω. Άδικο να σου δώσει. Για καζά που βρήκα πρωί-πρωί. Να στέσω κουβέντα. Να στέσω κουβέντα. Εκούσετε την χιουμοριστική μας εκπομπή «Τα σκολιανά μας». Καθημερινά, τούτη είναι την ώρα στο Κριτόραμα. Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο Παύλος Μαθιουδάκης. Τα σκολιανά μας εκούσαμε και σήμερα.